Ανασόπουλε, βλέπουμε το κτέλ της γραμμής σε ένα τροχαίο ατύχημα εδώ στην παραλία της Νέας Κίου. Αυτός ο δρόμος τελικά είναι πολύ επικίνδυνος και δεν πρέπει να τρέχουν, έτσι δεν είναι? Πραγματικά είναι αυτό που είπατε, δεν πρέπει να τρέχουν, αλλά εδώ πρέπει να γίνει και μια διαδικασία η οποία να λύσει προβλήματα. Γιατί οι άνθρωποι έρχονται και παρακάρουν στον παραλιακό χώρο της Νέας Κίου, εδώ το πάρκινγκ, αντί να έχουν έξοδο προς τον Ναύπλιο. Σε αυτό το σημείο πρέπει να μπουν πλαστικά κολονάκια, οπότε να μην τους επιτρέπουν να περνάνε κάθετα το δρόμο και να δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα. Θεωρώ ότι ακόμη είμαστε τυχεροί και δεν έχουμε θρυμίσει ακόμη θύματα, αλλά επειδή τώρα η καλοκαιρινή σεζόν θα φέρει περισσότερη κίνηση, περισσότερο βάρος από τα οχήματα, τα οποία, από ό,τι ξέρετε, αυτός ο δρόμος έχει το 60% της κίνησης της Αργολίδος, εύχομαι να μην δημιουργηθεί άλλο πρόβλημα. Γι' αυτό οι αρμόδιες υπηρεσίες και οι αρμόδιοι φορείς πρέπει να δουν με κατανόηση το πρόβλημα, γιατί ήδη οι εξόδοι υπάρχουν, και η είσοδος και η έξοδος από εδώ, οπότε αυτό δεν είναι αναγκαίο να περνάνε κάθετο το δρόμο, οπότε να βρεθεί λύση στο πρόβλημα και να μην έχουμε χειρότερα αποτελέσματα. Αυτό ήταν το λεωφορείο του ΚΤΕΛ, είχε κόσμο μέσα? Το λεωφορείο του ΚΤΕΛ ελάχιστος πελάτης, αυτό δεν σημαίνει τίποτα, αλλά το κίνδυνο τον είχε αυτός ο οποίος διέσχισε κάθετα το δρόμο, οπότε καταλαβαίνετε το κίνδυνο μεταφέρθηκε στο μικρότερο όχημα, αλλά ευτυχώς δεν είχαμε τραυματισμούς από ό,τι άκουσα εδώ πέρα, εκτός από μικροπράγματα, απλώς υλικές ζημίες υπάρχουν. Γι' αυτό λέω, τονίζω άλλη μια φορά, ότι αυτό εδώ πέρα το πράγμα πρέπει να διευθετηθεί, ώστε να μην έχουμε χειρότερα αποτελέσματα στο μέλλον. Κάτσε στον δρόμο σας και τι ακριβώς έγινε? Τίποτα, απλώς ένας παππούς εδώ πετάχθηκε μπροστά μου. Ευτυχώς που δεν έχουμε τίποτα χειρότερα. Όλα καλά, όλα καλά. Δεν είχαμε τραυματισμό, τίποτα, όλα τίποτα, καλά. Τίποτα, όχι, όχι, όχι.